Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο Plex σε γέλασε. Είναι ένα νέο ξεκίνημα για μένα και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Ο σκοπός μου είναι να σας δείξω κάποια εύκολα πραγματάκια που αφορούν το πλέξιμο είτε με βελόνες είτε με βελονάκι. Είμαι κι εγώ σχετικά αρχάρια και όταν έψαχνα να βρω κάποια πράγματα είχα δυσκολευτεί, τα βρίσκα όλα στα αγγλικά, γι' αυτό θα σας τα δείξω κι εγώ στα ελληνικά για να μπορέσουμε όλες μαζί να μάθουμε να πλέκουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με το πιο απλό πράγμα. Είναι το ρίξιμο των πόντων, η αρχή για το πλέξιμο. Εγώ θα σας δείξω δύο τρόπους που μπορείτε να το κάνετε αυτό. Τον εύκολο που είναι για αρχάριους και το λίγο πιο δύσκολο, το λίγο πιο προχωρημένο. Λοιπόν, ξεκινάμε με τον εύκολο τρόπο. Παίρνουμε τις βελόνες και το μαλάκι μας. Λοιπόν, παίρνουμε με το δεξί με το αριστερό χέρι, ανάλογα τι βολεύει την κάθε μία. Κρατάμε με το δεξί χέρι που βολεύει εμένα τώρα, εσείς με το αριστερό αν θέλετε. Και κάνουμε αυτό ακριβώς εδώ το πράγμα. Περνάμε μία θηλιά μέσα στη βελόνα. 1, 2, 3. Βλέπετε πόσο εύκολο είναι. Κοιτάξτε. 1, 2. Κοιτάξτε. Και ανάλογα τώρα πόσους πόντους θέλουμε, αυτούς περνάμε. Κάνουμε μία θηλίτσα με το δάχτυλο και το περνάμε. Παίρνουμε το μαλάκι, το τυλίγουμε στο δάχτυλο και το περνάμε μέσα στη βελόνα. Το μαλάκι το τυλίγουμε μέσα στο δάχτυλο και το περνάμε μέσα στη βελόνα. Αυτός είναι ο πιο απλός, ο πιο εύκολος τρόπος. Όταν εγώ δεν ήξερα να το κάνω, το έκανα με αυτόν τον τρόπο. Δεν έχει καμία διαφορά με τον άλλο, είναι ακριβώς το ίδιο. Βλέπετε? Και τώρα, όσο θέλουμε εμείς να το κάνουμε, τόσο το κάνουμε. Βλέπετε? Λοιπόν, σας δείξω λίγο ακόμα, το περνάμε. Βλέπετε? Λοιπόν, αυτός είναι ο ένας ο τρόπος, ο εύκολος. Τώρα θα σας δείξω έναν άλλο λίγο πιο πολύπλοκο, αλλά αν ξεκινήσετε δεν θα είναι καθόλου δύσκολο να το μάθετε. Παίρνουμε πάλι τη βελόνα και το μαλάκι μας. Βγάζουμε όσο μαλάκι συνήθως πιστεύουμε ότι θα χρειαστούμε, δηλαδή ανάλογα με το τι θέλουμε να πλέξουμε, βλέπετε. Κρατάμε αυτό εδώ και κάνουμε αυτό ακριβώς το πράγμα. Βάζουμε τη βελόνα εκεί που μας βολεύει να την κρατάμε και κάνουμε αυτό ακριβώς. Περνάμε τη βελόνα στα δύο δάχτυλα, κοιτάξτε τι κάνω. Και περνάμε από εδώ και κλείνουμε τη θηλίτσα. Οπ. Κάνουμε δηλαδή τα δύο δάχτυλα από το άλλο το χέρι, τα βάζουμε μέσα στη βελόνα την κλωστούλα και το κλείνουμε με το άλλο το χέρι. Περνάμε με τα δύο δάχτυλα, το κλείνουμε, το βγάζουμε. Οπ. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Άμα το κάνετε λίγες φορές θα δείτε πόσο εύκολο είναι. Με τα δύο δάχτυλα και κλείνουμε τον πόντο. Βάζουμε τα δύο δάχτυλα, περνάμε τη βελόνα και το ασφαλίζουμε για να μην φύγει. Και το βγάζουμε. Κοιτάξτε. Το κάνουμε μερικές φορές, να το δείτε. Βλέπετε. Είναι πάρα πολύ εύκολος αυτός ο τρόπος, αρκεί να τον κάνετε μερικές φορές, να κάνετε λίγη εξάσκηση πάνω σε αυτό. Απλά να μην ξεχνάτε, από εδώ το μαλάκι που θα αφήνουμε για να το περνάμε, όχι το μαλάκι που ασφαλίζουμε, το μαλάκι που το περνάμε, να είναι αρκετό για να μπορέσουμε να περάσουμε αρκετούς πόντους, ανάλογα βέβαια με το τι θέλουμε να κάνουμε. Αν θέλουμε να κάνουμε κασκόλα, αν θέλουμε να κάνουμε καπέλο, αν θέλουμε να κάνουμε σάρπες, οτιδήποτε. Λοιπόν, δείχνω λίγο ακόμα. Περνάω. Ασφαλίζω, τραβάω. Περνάω με τα δύο δάχτυλα. Ασφαλίζω. Το βγάζω, τραβάω. Με τα δύο δάχτυλα περνάω. Ασφαλίζω, τραβάω. Κοιτάξτε. Ορίστε, νάτος και αυτός ο τρόπος. Είναι πάρα πολύ εύκολο και αυτό. Με λίγη εξάσκηση όλα θα μπορέσουμε να τα κάνουμε. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ.